Baking Muffin Candle. Σήμερα θα σου δείξω πώς να το φτιάξεις χωρίς να σου κρύψω τίποτα. Βάζουμε 140 γραμμάρια κερί ελαιολάδου σκληρό και 60 γραμμάρια μελισσοκέρι σκληρό. Λιώνουμε το κερί σε μπεν μαρί στους 85 βαθμούς Κελσίου. Κατεβάζουμε το κερί και αφήνουμε να πέσει μέχρι τους 65 βαθμούς Κελσίου, αφού παράλληλα έχουμε ζυγίσει τη σόδα και το baking powder. Το μαγικό συστατικό που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το ξύδι αραιωμένο σε νερό, 1/10 αναλογία, και είναι αυτό που θα κάνει στην ουσία μέσα την αντίδραση και θα γίνει σαν ψωμί το κερί μας. Κάνουμε πολύ καλό ανακάτεμα. Όταν δούμε ότι έχει πήξει το κερί μας, τότε είναι η στιγμή που πρέπει να βάλουμε τη σόδα μέσα μαζί με το διάλειμμα του νερού. Τώρα πρέπει να τα αφήσουμε για να φουσκώσουν. Αφού έχουν στεγνώσει καλά γίνονται έτσι και τώρα τα έχουμε βάψει από πάνω με μίκα powder και αυτό που θα κάνουμε είναι να τα διακοσμήσουμε με ό,τι θέλετε. Διευκρίνηση, αυτό είναι τρούφα από κερί, την έχουμε κάνει χθες το βράδυ. Έτοιμα! Και έτσι φτιάχνεις ένα σωστό baking candle. Σε αυτή τη συνταγή πρέπει να προσέξεις 3 πράγματα. Το πρώτο πράγμα είναι η θερμοκρασία, πρέπει να είναι αυστηρά ανάμεσα στους 65 με 55 βαθμούς Κελσίου. Το δεύτερο είναι ότι δεν μπορείς να βάλεις μέσα αιθέριο έλαιο γιατί προσπαθούμε το wax matrix να είναι όσο το δυνατό πιο στεγνό είναι. Και το τρίτο που χρειάζεται είναι να προσθέσουμε μέσα μελισσοκέρι, διαφορετικά δεν θα μας ξεκαλυπώνει όμορφα από τη φόρμα μας. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποια άλλη συνταγή θέλεις να σου αποκαλύψω.